Η συνέντευξη του Δημήτρη Αλεξάνδρου στην εκπομπή Σούπερ Κατερίνας και αγραφή με ειλικρίνεια τις πολυδιάστατες προκλήσεις που βιώνει ένας σύγχρονος πατέρας, αλλά και το πώς οι σχέσεις επηρεάζονται από τις απαιτήσεις της καθημερινότητας, την έκθεση στα social media και τις προσδοκίες της κοινωνίας. Από την αρχή ο Αλεξάνδρου μιλά ανοιχτά για το γιο του, το μικρό Πάρουσε λίγο συμπληρώνει 3 χρόνια ζωής, περιγράφοντας την πατρότητα ως μια βαθιά μεταμορφωτική εμπειρία. Αναγνωρίζει ότι πολλές φορές οι άνδρες αντιλαμβάνονται καθυστερημένα το βάρος και τη σημασία του νέου ρόλου. Καθώς ο δεσμός τους με το παιδί συχνά οριμάζει σταδιακά όταν το αγκαλιάσουν, όταν περπατήσει ή μιλήσει. Όπως υπογραμμίζει, η μητέρα ζει μια δοκιμασία πολύ πιο άμεση και σωματική, μια πραγματική σύγχρονη ηρωίδα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο οι εντάσεις ανάμεσα στο ζευγάρι μοιάζουν, όπως λέει, σχεδόν αναπόφευκτες. Η κούραση, ο εγωισμός και η απόσταση μπορούν να δυναμητήσουν την καθημερινότητα. Γι' αυτό και η συμβουλή του. Να μην πάρεις τίποτα προσωπικά και να μην πεις κάτι που δεν εννοείς ακούγεται περισσότερο σαν απόσταγμα εμπειρίας παρά σαν απλή σύσταση. Με ανάλογη ειλικρίνεια ο Αλεξάνδρου μιλάει για τις προσπάθειες επαναπροσέγγισης με την Ιωάννα Τούνη. Αναγνωρίζει ότι η κάθε προσπάθεια μπορεί να φαίνεται ή να μη φαίνεται στα μάτια του άλλου, ότι η επιτυχία μιας επανένωσης δεν εξαρτάται μόνο από την πρόθεση, αλλά και από τη στιγμή, την ψυχική κατάσταση και τη διάθεση και των δύο. Δεν κρύβει πως κανένας δεν δημιουργεί οικογένεια με την προοπτική του χωρισμού και δηλώνει ότι έκανε όμικορ με τόνο, τι θεώρησε σωστό. Χωρίς όμως να παραβλέπει πως και η Ιωάννη ίσως έκανε ακόμη περισσότερα. Σε αυτό το σημείο αναδύεται μια όριμη, μια ανταγωνιστική οπτική των σχέσεων, όπου οι ευθύνες δεν ζυγίζονται, αλλά αναγνωρίζονται με σεβασμό. Ξεχωριστό βάρος έχει και η αναφορά του στην έκθεση της προσωπικής ζωής στα social media. Ζήτημα ιδιαίτερα ευαίσθητο για ζευγάρια που κινούνται σε δημόσιο χώρο. Ο Αλεξάνδρου παραδέχεται ότι οι δυο τους είναι άνθρωποι διαφορετικοί. Εκείνος πιο εσωστρεφής, πιο επιφυλακτικός απέναντι στην υπερέκθεση, εκείνη πιο δυναμική, πιο άμεση στην ανάγκη της να μοιραστεί σκέψεις και γεγονότα με το κοινό της. Η σύγκριση με το 2021, όταν η σχέση τους ήταν πιο απλή, σχεδόν ανέμελοι βόλτες, κάμπιν και έναν τρόπο ζωής ξένο προς τη σημερινή δημοσιότητα, φωτίζει το πως η τεχνολογία και οι απαιτήσεις του διαδικτυακού κοινού μπορούν να διαβρώσουν την απλότητα της συνύπαρξης. Παράλληλα, η υποστήριξη που προσφέρει στην Τούνη για την υπόθεση του revenge porn δείχνει έναν άνθρωπο που επιλέγει να σταθεί δίπλα στη μητέρα του παιδιού του. Όχι για να προβληθεί, αλλά γιατί θεωρεί ηθική του υποχρέωση να προστατεύσει όχι μόνο την ίδια, αλλά και κάθε γυναίκα που υφίσταται τέτοιου είδους κακοποίηση. Όταν η συζήτηση αγγίζει το θέμα της προσωπικής του ζωής και τις φήμες γύρω από τη Ρία Ελληνίδου, ο Αλεξάνδρου επιλέγει την εγκράτεια. Δηλώνει πως δεν έχει μιλήσει δημόσια, ότι δεν επιδιώκει να προκαλεί και πως είναι πολύ νωρίς για δηλώσεις. Αυτή η στάση υποδηλώνει μια νέα φάση ζωής, ίσως πιο ώριμη, όπου δεν χρειάζεται κανείς να δηλώνει καταστάσεις που ακόμη βρίσκονται υπό διαμόρφωση. Η ευγένεια και ο σεβασμός προς τα προσωπικά όρια φαίνεται πως αποτελούν πλέον κεντρικό άξονα της ζωής του. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα σημεία της συνέντευξης είναι η αναφορά του στην πατρότητα και στη σύγχυση που βιώνει η νέα γενιά γονέων.